Γεια σας, Dolph εδώ. Γεια. Θα παίξουμε The Ice, the horror game. Στον όρο προπάντα. Just wanna talk, but this break is in business. Already checked it for you. You could get at least 20 bucks. I have the front door key. Anything else? Make 'em up. That place is huge. Locked out. Πρέπει να βρούμε, όπως καταλαβαίνετε, 20 bucks. 20 bucks βασικά. Και let's get started. Τίποτα. Τίποτα. Κανένα άλλο? Όχι. Τον πουλο. Πού πας ρε μορλέ? Ρε μορλέ! Όχι! Shit, τρέχα. Τι μουρλός είσαι ρε! Αυτή φταίει για όλα ρε. Γιατί? Τώρα θα μου πεις. Το basement key. Απέναντι, εδώ. Γέμπα. Ναι. Βάλτε μουσική ρε. Ωραία. Okay, nice music. Οκ, σε γραφείο μπήκαμε. Cool. Πού το... Α, είναι από κάτω ρε. Πίσω δαίμονα. Πίσω. Όχι. Άι. Εκτέβασες κάτι μου φαίνεται. Τι είναι αυτό? Και άλλο μάτι. Για πάμε τώρα. Πάστε, Ωραίος. Cool. 3 κιόλας. Έλα ρε, είμαστε μουρλοί, Τίποτα. Γράφει Your mama is παραλία, Οπα, τι αυτό? Άι. Ήτανε... Ναι. Για από εδώ μέσα. Λολ. Σβήνεται κιόλας. Φύγεις ρε. Για ψάξε κάπου. Έτσι σβήστε. Τίποτα. Αυτή αράχνηψε για όλα. Να το ξέρετε όλοι σας. Αυτό τώρα υποτίθεται είναι ένα σπίτι, Οκ. Όχι ρε! Ξαναμπες μέσα. Δες που είναι. Στην υπόγειο. Νομίζω ότι ανεβαίνει. Δεν πειράζει, μας είμαστε... τούμπανα εμείς. Για τούμπανο, μπες τώρα σε κανένα. Έτσι. Αυτή η μουσική δεν σταματάει. Δεν τη σταματάς δεν μουρλέ. Τι κάνει μουρλός. Είναι εδώ πάνω. Πότε πρώτα από το υπόγειο να ανέβει στο πρώτο όροφο για να ανέβει μετά στον δεύτερο. Πού πας? Όχι! Έλα ρε, αφού βλέπεις ραν. Δεν πειράζει, καλό. Πάμε άλλη μία. Μπας και το καταφέρουμε. Τίποτα. Το πουλο. Οκ. Το χάρτη, τι το θέλουμε? Έμπα εδώ μέσα. Τίποτα. Έτσι. Μου φαίνεται ποιο είναι αυτό. Check the refrigerator. Αχα. Κάτσε ρε. Μέγα στο καλύτερο. Πειράζει. Πάμε. Τι είναι εδώ μέσα? Ποια είναι?
Τι είναι αυτό ρε. Σπιτερώνω. Πιο πολύ σε κάστρο μου φαίνεται παρά σε σπίτι. Φυσιολογικό σπίτι. Πάντα. Κάτσε, δεν πήγαμε στο δωμάτιο. Είσαι πολύ ανάποδος. Αριστερά. Εδώ. Πίσω δε μόνο πίσω. Πάλι κλάβω προλάβαμε να λες. Έχουμε το μαγικό βιβλίο του εξορκισμού. Πλησιάζεις. Πιάστηκε τώρα αυτό μου πες. Τώρα πάμε στον Πανόρθο. Στο κάτω. Σε παρακαλώ, μην πεις. Έζω κανένα θα σου κάτσω. Είδες έφυγε. Καλά. Άμα είναι σεξι τύπος ο άλλος. Τρέχα όμως Πρόσιο. Τρέχα. Άνοιξε το πάρτε. Ρέος. Έβα. Let's do a shit. Πειράζει. Ούτε δεν υπάρχει εδώ πέρα κλειδί εκεί. Περίμενε. Πόσα ice έχουμε? Ένα. Μην βγεις δεν μου λέει. Ευτυχώς που υπάρχει ένα... κι άλλο ice. Εκτύπωσε και το i τώρα. Τεχνολογία. Για ψάξε για κανένα basement και το i μας. Με fax το στείλαμε. Ανεβαίνει πάνω. Οπότε το μπούλο και ας μείνω εδώ πέρα. Δεν κουνιέσαι ρε. Ολόκληρο παράθυρο και δεν μπορούμε να φύγουμε. Οπ, υπάρχει και... αεραγωγός. Όχι. Μπες! Να μου τρόμαξε. Δεν χωράει αυτό κεφάλι της, ευτυχώς. Ευτυχώς όπου δεν μπαίνει εδώ μέσα να λες. Κάτσε ένα απ' έξω. Για δες. Βλέπεις τίποτα? Όχι. Εδώ μέσα. Ωραίος. Βάλει μουσικούλα έτσι για να χαλαρώσουμε λιγάκι. Τι γλώσσα μιλάει? Γερμανικά. Έτσι το λέω, δεν ξέρω. Οκ. Όπως καταλαβαίνετε, επειδή ο φίλος μου εδώ πέρα παίζει, δεν θα πολύ ακούγεται. Όχι ρε μου λέει, από τις κάρτες ανέβαινε. Με πειράζει. Όπως καταλαβαίνετε δεν το καταφέραμε. Subscribe και πείτε και στους φίλους σας. Και... Like, ξέρετε το comment. Και άλλα βίντεο αργότερα. Αν σας άρεσε. Πείτε τα στους γονείς σας, στους φίλους σας, στο σκύλο σας, στη γάτα σας, στο πατσανάκι σας, στο πεθαμένο γειτονά σας, στην κυρία που μόλις είδαμε τώρα τους σκάλες. Γεια σας.